γάμους στην πόλη μας. Να απολαύσουμε την πόλη μας, τις πόλεις μας. Καλό τρίμερο, καλή επιτυχία σε όλους. Ευχαριστώ. Τέχνη μέτρησα εδώ, βρήκα από 16 σωματεία που υπάρχουν να πείτε. Όσο και αν σας φαίνεται περίεργο. Από Ρόδο έχουμε μέχρι Τσάφη. Κάνα δράμα, νορμάλι μας. Είχαμε 300 για αυτούς, πήγαμε 420 για εμάς, 200 σας γράψανε. Οι κούπες δεν βγαίνουν, δεν μία μπορούν να βγάλουν. Έχει μπει στο βίντεο να ξέρεις. Και ένα κοντινό θέλω. Και ένα κοντινό, θα το φας και το κοντινό. Πολύ μικρό μέρος, ουσιαστικά η Πιερία και η Μαθία. Σταδιακά επεκτείνεται, δηλαδή η Βασιλής στον 6ο αιώνα, στο 10ο, και το Βασίλειο που φτάνουν μέχρι την περιοχή της Αμφίπολης. Ο Φίλιππος δολοφονεί το 336 και την εκτελεία την κάνει ο Αλέξανδρος, οπότε σε 8 χρόνια φτάνει. Last night she told me that her love's not real, that we are only friends on a spinning wheel, intertwined by design on a draw appeal. It's just the same for the eyes that they built the feel. Χειρόμενοι, τα λέμε χειρομήλια. Κάνανε πληγούνια μπροστά, αλλά Οικονομίδης με τον κύριο Ζουγαροπούλο.
Και να πω ευχαριστώ στην τοπική αυτοδιοίκηση και στον Δήμο και στην Νομαρχία που κάλυψαν αυτόν τον αγώνα με την αιγίδα τους. Πήραμε και τις χορηγίες, τα καταπληκτικά κεράσια και τα υπόλοιπα όλα. Και από του χρόνου μπορούμε να το... Ένα χειροκρότημα για τα κεράσια! Κάνουμε απονομές πρώτα κατηγορία 1-6. Πρώτη ομάδα